Στην ανακοίνωση ότι οι ρωσικές δυνάμεις εντόπισαν, χτύπησαν και κατέστρεψαν μονάδες ενός αμερικανικής κατασκευής αντιπυραυλικού συστήματος Patriot που είχε δοθεί στην Ουκρανία το προηγούμενο χρονικό διάστημα, προχώρησε χθες το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας λέγοντας ότι έκανε στάχτη 3 εκτοξευτές του συστήματος και έναν πολυλειτουργικό σταθμό ραντάρ AN/MPQ-65. Η είδηση αυτή έρχεται μόλις λίγες ημέρες αφού οι Ρώσοι είχαν ανακοινώσει και πάλι την καταστροφή ακόμα 2 εκτοξευτών και ενός ραντάρ, κάτι που πολύ απλά σημαίνει είτε ότι έχουν θέσει ως πρωταρχικό του στόχο την καταστροφή των Patriot πριν έρθουν και οι νέες συστοιχίες που έταξε η Δύση στο Κίεβο, είτε βρήκαν κάποιο κόλπο και καταφέρνουν να τους πλήξουν, είτε και τα δύο μαζί ταυτόχρονα. Κι όντως αυτό το μυστήριο, αυτή η απορία για το τι συμβαίνει τελικά, ίσως ήρθε να τη λύσει η δημοσιογραφική ιστοσελίδα της Wall Street Journal, η οποία και δημοσίευσε άρθρο περί αυτού που άμεσα εντόπισαν τα ρωσικά μέσα ενημέρωσης και το αναπαρήγαγαν και στο οποίο αναφέρεται ότι ναι, οι Ρώσοι κατάφεραν και βρήκαν το κόλπο, βρήκαν τον τρόπο ώστε οι Patriot να μην είναι τόσο αποτελεσματικοί στην αναχέτηση ρωσικών πυράβλων. Και αυτό, όπως είπαμε, ίσως να έχει βοηθήσει στο να χτυπήσουν οι Ρώσοι και τα ίδια τα συστήματα Patriot. Αναλυτικότερα λοιπόν, η Wall Street Journal, επικαλούμενοι έναν ανώτατο Ουκρανό αξιωματούχο, έγραψαν ότι οι ρωσικοί βαλιστικοί πύραυλοι έχουν μάθει να παρακάμπτουν τα ραντάρ των αμερικανικών συστημάτων αεράμινας, αυξάνοντας την ευελιξία τους. Αυτό φυσικά σημαίνει ότι αποτυχάνουν να τους αναχαιτήσουν. Και όπως γράφουν τα ρωσικά μέσα, πιθανότατα μιλάμε για μια αλλαγή στην τροχιά των ρωσικών πυράβλων, δίνοντας μάλιστα ως παράδειγμα έναν Ισκαντέρ που μάλλον διενεργεί ελιγμούς κατά την τελική φάση πτήσης του, μπερδεύοντας το σύστημα Patriot που αλλού τον περιμένει και αυτός αλλού χτυπάει. Ας περιμένουμε λοιπόν μερικές μέρες ακόμα να δούμε αν θα συνεχιστεί από τις ρωσικές δυνάμεις η μετατροπή των Patriot σε παλιοσίδερα, που φυσικά θα επιβεβαιώσει ότι κάποιο σοβαρό πρόβλημα υπάρχει τελικά, αφού ήδη μετράμε μέσα σε μια εβδομάδα -5 εκτοξευτές και -2 ραντάρ.